Γεια σου! Θέλω να σου δείξω μια ακόμη χάρτινη τούρτα που έφτιαξα με εξωτερικά κεράσματα. Το πάρτι θα γίνει σε εξωτερικό χώρο, σε γήπεδο paintball. Οπότε μια κανονική τούρτα θα ήταν λίγο δύσκολο να μεταφερθεί, να διατηρηθεί και να κοπεί. Η τούρτα έχει 3 επίπεδα. Στο πρώτο τοποθέτησα τους χυμούς. Έβαλα γύρω-γύρω ταινία ανάποδα για να κολλήσουν. Στο δεύτερο επίπεδο έβαλα τα Kinder Bueno. Πάλι έβαλα ταινία ανάποδα για να κολλήσουν. Για πες, δεν έχει αρχίσει να μοιάζει με τούρτα? Στο τρίτο επίπεδο, πάλι με τον ίδιο τρόπο, έβαλα τις KitKat. Εδώ ξεκίνησα να φτιάχνω τον στόχο που θα έχει τον αριθμό με την ηλικία του παιδιού. Wow! Για να μοιάζει πιο πολύ με τούρτα, τη στόλισα με κορδέλες και γουφρέ χαρτί. Τοποθέτησα κεράκια και πυροτεχνήματα. Και έτοιμη!